Έχουμε κοντά μας δύο εξέχουσες προσωπικότητες του συνδικαλισμού. Τον πρόεδρο της Ομοσπονδίας του ΙΚΑ, τον Δήμο Κουμπούρη, και τον γραμματέα του ΟΑΕ, τον Χρήστο τον Κουλοβό. Είναι οι δύο ομόσπονδοι εδώ για να μπορούν να παράγουν όλα εκείνα τα οποία πρέπει να ζήσουμε καλύτερα, αλλά δυστυχώς δεν μας αφήνουν, αγαπητοί συνάδελφοι, γιατί αυτά, όπως ξέρετε, όπως ξέρουμε και από την εμπειρία των τελευταίων χρόνων, μας ταρπάζουν μέσα από τα χέρια μας. Θέλω, αγαπητοί συνάδελφοι, να σας πω ότι η σημερινή μας συγκέντρωση, η σημερινή μας σύσκεψη γίνεται με απόφαση της Συντονιστικής Επιτροπής Αγώνα των Συνταξιουχικών Οργανώσεων. Και είναι μία από τις πολλές τέτοιες συσκέψεις που κάναμε και κάνουμε σε όλη την Ελλάδα για να οργανώσουμε με τον καλύτερο τρόπο τα συνταξιουχικά μας σωματεία, να ενημερώσουμε τους συνταξιούχους και να δώσουμε τη μάχη από καλύτερες θέσεις το επόμενο διάστημα μπροστά στα μεγάλα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε και που φυσικά έρχονται να χειροτερέψουν τη ζωή μας. Γίνονται αυτές οι συσκέψεις γιατί αποφασίσαμε στο πρώτο δεκαήμερο το Οκτώβρη σε όλη την Ελλάδα, σε όλη τη χώρα, οι συνταξιουχικές οργανώσεις να αναπτύξουν δράση και να έχουμε ένα πρώτο αγωνιστικό δεκαήμερο, το οποίο αυτό το δεκαήμερο, όπως γνωρίζετε, είναι εκείνο που ο ΙΕ έχει αποφασίσει, λέει, από την 1η Οκτώβρη για την τρίτη ηλικία, είναι η μέρα της τρίτης ηλικίας. Εμείς θα το μετατρέψουμε σε αγωνιστικές εκδηλώσεις, γιατί η τρίτη ηλικία είναι στον αγώνα για να μπορέσει να ζήσει καλύτερα, για να μπορέσει να βοηθήσει με τον αγώνα της και να δημιουργήσει αισιοδοξία και τις νεότερες γενιές να αγωνιστούν με μεγαλύτερη αποφασιστικότητα για να ζήσουν μια καλή. Μου πείτε λίγο το όνομά σας και την ιδιότητά σας. Δήμος Κουμπούρης, ναι. Πρόεδρος Ομοσπονδίας Συνταξιούχων του ΙΚΑ. Εν μέσω δύσκολων οικονομικών συγκυριών, περικοπών, ποια προβλήματα αντιμετωπίζουν κατά κύριο λόγο οι συνταξιούχοι σήμερα? Οι συνταξιούχοι, με τις πολιτικές που έχουν εφαρμοστεί όλα τα προηγούμενα χρόνια από τις κυβερνήσεις τις προηγούμενες, έχουν κυριολεκτικά τσακιστεί τα δικαιώματά τους και η σημερινή κυβέρνηση έρχεται να εφαρμόσει τις ίδιες πολιτικές, να συνεχίσει στον ίδιο δρόμο την αφαίρεση των συντάξεών μας, την αφαίρεση των αποδοχών μας για όλα αυτά που πληρώσαμε σε όλη μας τη ζωή και δεν τα χρωστάμε σε κανένα δανειστή. Επομένως είναι δικά μας χρήματα και θα τα διεκδικήσουμε μέχρι τέλος. Θέλετε να μου πείτε, τον Οκτώβριο θα γίνουν κάποιες συγκεκριμένες κινητοποιήσεις? Τώρα πραγματοποιούμε αυτή την περίοδο την οργάνωση των κινητοποιήσεων με σωματεία, με συνταξιούχους από όλες τις περιοχές της πατρίδας μας, για να οργανώσουμε με τον καλύτερο τρόπο στο πρώτο δεκαήμερο του Οκτώβρη μεγάλες κινητοποιήσεις, οι οποίες θα πραγματοποιηθούν σε όλη τη χώρα για να αποκρούσουμε τις εργατικές αντιλαϊκές πολιτικές. Δεν έχουμε άλλο δρόμο από τον δρόμο του αγώνα και αυτόν τον δρόμο θα τον υπερασπίσουμε με συνέπεια, γιατί δεν έχουμε άλλη επιλογή. Πού θα εντοπίσετε τοπικά τα προβλήματά σας? Πού εντοπίζετε τοπικά που εντοπίζετε τα προβλήματά σας? Τα τοπικά προβλήματα εντοπίζονται καταρχήν σε όλους τους συνταξιούχους που ζουν τη μιζέρια τους, έτσι, ένα ζήτημα. Το δεύτερο είναι και τα άλλα τοπικά ζητήματα, τα επιμέρους. Εμείς επικεντρώνουμε το ζήτημα της τελέχωσης του νοσοκομείου με γιατρούς και νοσηλευτικό προσωπικό, με τον ελεύθερο χρόνο των συνταξιούχων. Τι κάνουν οι συνταξιούχοι? Θα τους στείλουμε στα τρελοκομεία και θα τους στείλουμε στις ψυχιατρικές κλινικές και στα ψυχοφάρμακα? Λέμε πραγματικά να δοθεί χρόνος και δυνατότητα από την τοπική κοινωνία, την Δημαρχείο, να δώσουμε μια λύση σε όλη τη Δυτική Μακεδονία, μια λύση έτσι διέξω ψυχαγωγία και διασκέδαση των συνταξιούχων. Αυτό είναι έτσι από τα ζητήματα τοπικά που παλεύουμε εμείς. Βέβαια τα κεντρικά τα ζητήματα τα ξέρετε, τα είπαν και οι προλαλήσατες
συνάδελφοί μας οι Προέδροι και ο Γραμματέας από τον ΟΕ, εμείς σε αυτή την κατεύθυνση θα κινηθούμε σήμερα. Και το πρώτο ζήτημα, και θέλω αυτό να το τονίσω και να προβληθεί, είναι προχθές χάσαμε, και σας το είπα και από χθες στη συνέντευξη, χάσαμε ένα νέο συνάδελφο 44 χρονών που πήγε, αν υπήρχε αιμοδυναμικό τμήμα εδώ, θα σωνότανε. Θα είχαν τα παιδιά τον πατέρα και η γυναίκα, θα είχε τον άντρα και οι γονείς θα είχαν το παιδί τους. Πρέπει να γίνει εδώ και τώρα. Δεν μπαίνει καμία καθυστέρηση η αιμοδυναμική μονάδα. Δεσμεύτηκαν περιφερειάρχες, δημαρχαίοι, διοικητές νοσοκομείου, ο Αγάπης ο Καβριδής που είναι παραπάνω. Εάν δεν γίνει αυτό, δεν θα ησυχάσουν, δεν θα περάσουν καλά. Θα μας έχουν καθημερινώς μπροστά τους. Λοιπόν, αυτά εγώ, μέσα θα πούμε κι άλλα. Αν κάτι θέλετε να πείτε.